Μες το ξοκορτίνε στεκέ κι ήταν μαυροντημένη. Τα μυαλά του πεταχτήκανε στο πρόσωπό του. Ενώ μου συμπεριβολούν, δεν καταλάβεις τίποτα. Με αυτή η κραυγή, η κραυγή της μάνας. Μάνας. Αυτή είναι μια ιστορία που δεν υπόθηκε ποτέ. Σιρήνες πολέμου, φόβος, τρόμος, προσφυγιά, γονείς, ορφανή από παιδιά. Έχασα γιο μου, να νοσέστε με να κλάψει. Έξι νεκροί, ένας αγνοούμενος, τρεις σοβαρά τραυματίες, 10 άντρες εγκλωβισμένοι έκτοτε στον χρόνο, στη σκιά του πενταδαχτύλου. 4 μέρες ηχούσαν οι σιρήνες, οι αρχές πολέμου. Ένα λεωφορείο, 17 λεβέντες, σε μια διαδρομή διαφορετική από τις άλλες. Μια πορεία θανάτου. Αυτή είναι μια ιστορία που δεν υπόθηκε ποτέ. Χωρίς νερό, χωρίς φαΐ. Αυτή είναι η ιστορία του αιματοβαμμένου Κουτσοβέντη. Ομοί βία στη δίνη του πολέμου. Εθελοντές σε πορεία θανάτου. Οι λίγοι απέναντι στους πολλούς. Αυτή είναι μια ιστορία θάρρους. Ανδρείας. Αυτοθυσίας. Ηρωισμού. Αυτή είναι μια ιστορία νίκης. ...20 Ιουλίου 1974. Που είπες από πότε γνώριζα την επέμβαση των Τούρκων. Σου λέω, από την ημέρα του πραξικοπήματος και από την ημέρα εκείνη δεν έμεινα ανενεργός. 19 του Ιουλίου την Παρασκευή το βράδυ θυμάμαι χαρακτηριστικά που ήρθε ο διοικητής μας από το ΓΕΦ, ήταν στο ΓΕΦ και ήταν πολύ, πολύ ανήσυχος και πολύ άλλα σε χρώματα, φοβισμένο μπορώ να πω. Και μας λέει με τρεμάμενη φωνή: παιδιά, βγάστε τα όπλα έξω, γιατί μας προδώσανε. Όταν πήραμε ένα άλλο σήμα, κατά τις 8 το βράδυ, σήμα απόρριτο, το οποίο έλεγε εφαρμόστε σχέδιο Αφροδίτη. Ξημέρωνε Σαββάτο και εγώ ήμουν αρχιφύλακα στην πύλη στο 361, τάγμα πεζικού στο Σιχαρί. Οπότε με ξύπνησε ο σκοπός και μου είπαν ότι πέφτουν αλεξιπτωτιστές. Με τη σειρά μου ενημέρωσα τον αξιωματικό υπηρεσίας, ο οποίος εκείνο το βράδυ ήταν ο υποδιοικητής του τάγματος, ο κύριος Σερεμέτης Αχιλλέας. Βγήκε έξω και μου είπε, κάνουν άσκηση είναι τους καλάδες. Ξύπνησε το πρωί ο Χρύσαθος, με ταρακούνησε άγρια να ξυπνήσω και μου είπε ξύπνα, γίνεται πόλεμος. Εσύ εδώ γίνεται πόλεμος, εσύ κοιμάσαι. Για αυτό που είδα δεν ήταν πέρα από κάθε φαντασία. Τα πάντα δεξιά από το στρατόπεδο, όπως βγήκα εγώ, δηλαδή προς την Πεδιάδα, προς τη Λευκοσία, τα πάντα κυγόντουσαν. Οι Τούρκοι εντωμεταξύ όταν αντιληφθήκαν ότι ευκήκαμε πάνω στην Ασπλιμούτση, τα πρώτα 3-4 πολυβολία δεν σηκωστήκαν και φύγαν. Εκτός ορισμένους που είχαν τους ζημένους πάνω στα πολυβολία, ή υπήρχαν που ήταν ντυμένοι πάνω στα πολυβολία με αλυσίδες. Μόλις ξεκίνησε ο πόλεμος, πήρα τον διοικητή και κάναμε επίθεση στο επόμενο τουρκικό χωριό. Είχε 7 χωριά τουρκικά, τα οποία πιάσαμε όλα. Η μοίρα τους γράφτηκε τη νύχτα της 23ης Ιουλίου. Με το πρώτο φως της ημέρας, 24 Ιουλίου, οι εντολές διαβιβάστηκαν στο στρατόπεδο. Ήρθε σήμα το οποίο έλεγε ότι το τάγμα μας θα πρέπει να στέλνει μια περίπολο μάχης προς τον Κουτσοβέντη, διότι είχαμε πληροφορίες ότι οι Τούρκοι δεν τηρούσαν την εκεχηρία. Με διέταξαν να στείλω μια περίπολο αναγνωρίσεων στην περιοχή Κουτσοβέντη για συλλογή πληροφοριών. Ξέρατε δηλαδή που είναι οι γραμμές του εχθρού? Ξέρα ποια είναι η δύναμή τους, ήξερα τα πάντα. Είδα τα άρματά τους, είδα τα τεθωρακισμένα οχήματά τους, ήξερα τα πάντα. Μία περίπολος αναγνωρίσεως, η οποία δεν υπερβαίνει συνήθως τους 6 άνδρες, δεν μπορούσε να αναλάβει μια τέτοια αποστολή. Και μάλιστα αποστολή η οποία
έβλεπε κατάληψη χωριού, του χωριού βουνού. Και υποευνοϊκά συνθήκας και του συγχαρεί. Η εντολή αυτή δεν ήταν καλά σχεδιασμένη, καλά μελετημένη. Γιατί έλεγα, η μια διαταγή έλεγε να ετοιμάσουμε αυτή τη δημιουργία και να τη στείλουμε στην περιοχή του Κουτσοβέντη και στη συνέχεια να προωθηθεί η δημιουργία αυτή, να καταλάβει το συγχαρεί. Ο διοικητής της μονάδας πέβδει στο ΓΕΦ για περαιτέρω οδηγίες και λεπτομέρειες που αφορούσαν σε αυτήν την παράξενη διαταγή. Ο ήλιος αρχίζει και δείχνει τα δόντια του. Πήγα στο ΓΕΦ λοιπόν, είδα τον αρχηγό, μου ευχήθηκε καλή τύχη και μου είπε θα στείλεις μια περίπολο μάχης. Μάχης είναι περίπολος, η οποία είναι η ισχυρότερη της περίπολων αναγνωρίσεως, διότι η δύναμή της είναι συνήθως από 15 έως 20 άντρες. Πάω στην αίθουσα επιχειρήσεων και εκεί ακούω άλλα. Μου λένε θα στείλεις μια ενισχυμένη περίπολο. Εκεί εξανέστηνε και λέω με συγχωρείτε. Η κατάσταση από πλευράς εχθρού στην περιοχή που στέλνετε την περίπολο είναι τέτοια που δεν μπορεί να την αντιμετωπίσει ούτε η περίπολος αναγνωρίσεως, ούτε η περίπολος μάχης, ούτε οποιαδήποτε περίπολος ενισχυμένη όπως την εννοείται και αν την εννοείται. Καλοκαίρι, Λευκοσία, 1974. Οι άντρες του 361 νιώθουν τη ζέστη στην περίεργη ατμόσφαιρα. Κάτι περιμένουν. Τι, καταπονημένοι, κουρασμένοι, αλλά έτοιμοι. Λες και γνώριζαν τι τους επεφύλασε εκείνη η μέρα. Με την επιστροφή του, ο διοικητής της μονάδας ζητά μια ομάδα εθελοντών. Παρά την κούραση, την ταλαιπωρία και την άσχημη ψυχολογική κατάσταση, 17 παλικάρια σηκώνονται πρώτα, πρόθυμα και έτοιμα. Όχι παιδιά, μα άντρες. Βολοχαός Χατζιπέτρου Ευθύμιος, δηλώνει εθελοντής. Λοχίας Κομοδρόμος Ανδρέας, δηλώνει εθελοντής. Λοχίας Τηλιάνος Χατζηγόστας, δηλώνει εθελοντής. Λοχίας Χαραλάμου Πανίκος, δηλώνει εθελοντής. Στρατιώτης Χατζη Αντώνης Κώστας, δηλώνει εθελοντής. 19 Ύψος Μάριος, δηλώνει εθελοντής. 19 Παντελή Ανδρέας, δηλώνει εθελοντής. Στρατιώτης Σωτηρίου Σάβα, δηλώνει εθελοντής. 19 Καραλάμπους Κυριάκος, δηλώνει εθελοντής. Στρατιώτης Ρουσής Πέτρος, δηλώνει εθελοντής. Στρατιώτης Χριστοφία Αγαμέμνων, δηλώνει εθελοντής. Ορκισμένοι να δώσουν μέχρι τελευταία ρανίδο του αίματό του. Γύρισε ο νικηφόρος και με κοίταξε μέσα στα μάτια και του λέω: φύγαμε. Είμαι μαζί σου. Ήταν αποφασισμένο. Στρατιώτης Ευρυπηδού Χρυσάχθος, δηλώνω εθελοντής. Οι άνδρες εξοπλίστηκαν με καλάσνικοφ και τσέχικα. Δύο όπλα πολυβόλα, ένα μπρέντ. Η περίπολος είναι έτοιμη για αναχώρηση. Κάποια στιγμή μπήκε η μάνα του Χατζιπέτρου στο λεωφορείο. Μας φίλησε. Δεν θυμάμαι φίλησε όλους, πάντως μένα με φίλησε. Μας είπε πέστε ότι είμαι η μάνα σας. Έκαμε λεμονάδα, την έβαλε μέσα στο θέρμο με παγάκια και φρούτα ό,τι είχαμε στο σπίτι και τρέξαμε στην Αγκλαντζάν. Και είδαμε ένα λεωφορείο που ξεκινούσε. Μας είδαν κάποιοι στρατιώτες, είπαμε, ζητούμε τον Ευθυμάκη να το δούμε. Λέει είναι στο λεωφορείο. Και έτρεξε ένα στρατιώτης και σταμάτησε το λεωφορείο. Τρέξαμε εκεί, άνοιξε η πόρτα, μόλις μας είδε, απόρρισε. Λέει, μα πού το ξέρετε ότι ήμουν εδώ. Ήταν πάντως ταλαιπωρημένος, χλωμός, ξενυχτισμένος έφερνε του. Του λέμε, ήρθαμε να σε δούμε, πού πας εσύ. Λέει, πάω σε μια αποστολή. Και εκείνη η μέρα ήταν η τελευταία μέρα που τον είδαμε, διότι ήταν μια αποστολή θανάτου, όπως εφάνηκε. Μια λεμονάδα, λίγα φρούτα και το φιλί της μάνας για αποσκευές. Η πορεία προς το θάνατο μόλις αρχίζει. Τότε νομίζαμε ότι πηγαίναμε εκδρομή. Τραγουδάγαμε στο λεωφορείο. Κάναμε αστεία χοντρά. Κράταγα καραμέλες και τους έδωσα καραμέλες και αυτός που μου έλεγε δεν θέλω, του έλεγα φάε ρε, μπορεί να μην ξαναφάς. Λέξη δεν αντάλλαξαν για την αποστολή. Άλλος πίστευε πως επρόκειτο για ενέδρα, άλλος για χαρτογράφηση, άλλος για αναγνώριση. Την απάντηση ήξεραν λίγοι. Πήγαμε για ενέδρα. Πήγαμε
Η ενέδρα λέει ότι σταματάς αυτό που έρχεται με όση ζημιά του κάνεις και φεύγεις, γιατί η ενέδρα είναι λίγα τα άτομα και ο στρατός που έρχεται είναι πολλής. Και εμείς μπορούσαμε να ανταποκριθούμε πλήρως ή αν δεν χάναμε τις θέσεις μάχης. Όλοι δεν ξέραμε αν θα έρθουμε πίσω ζωντανοί και δεν ξέραμε και το σκοπό της αποστολής. Μας είπε ότι η αποστολή μας είναι αναγνώριση, να δούμε μέχρι πού έχουν φτάσει οι Τούρκοι. Η αποστολή μας ήταν να πάμε να σημειώσουμε πού υπήρχαν οι Τούρκοι, γιατί εφόσον είχε γίνει η εγχειρία, θα περνούσε ένα ελικόπτερο των ΗΠΑ για να σημειώσει τις θέσεις που ήταν του καθενός. Ο χρόνος έχει αρχίσει ήδη να μετρά αντίστροφα. Ο υπολοχαγός Κομίνης δίνει οδηγίες για τις θέσεις της μάχης και αναχωρεί. Μια αναχώρηση που μέχρι σήμερα προκαλεί ερωτηματικά. Και λέει μου, πρέπει να πάω οπωσδήποτε στο Νάι Χρυσόστομο που ήταν δίπλα η 32 μέρα καταδρομό που υπάρχει τηλέφωνο, να δώσω τα στοιχεία που σημείωσαν στο χάρτη τις συνδεταγμένες και να επιστρέψω πίσω. Γυρίσαν τα παιδιά μετά από παρέλευση κάποιου χρόνου και είπαν ότι βρήκα κάτι άσπρα πράγματα σαν σωλήνες, αλλά φοβήθηκαν να τα πάρουν. Γιατί δεν ξέραν τι είναι και πώς πρέπει να τα χειριστούν. Ο κύριος Κομίνης είπε, όπως μου τα περιγράφετε, πρέπει να είναι δυναμίτες. Ποιος ξέρει από δυναμίτες να πάει να τα φέρει. Δεν μίλησαν κανένας ότι ξέρει και κάποιος είπε στον κύριο Κομίνη, γιατί δεν πάτε εσείς. Ο κύριος Κομίνης είπε ότι δεν γίνεται να φύγω εγώ, ο επικεφαλής της ομάδας. Τότε τον παρατρύναμε, μεταξύ αυτών και εγώ, να πάει και δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Ο υπολοχαγός μας μαζί με ένα δεκανέα ξεκίνησε να πάει στην 32 μοίρα καταδρομών για να φέρουν εκρηκτικά. Νομίζω με τον Κούλι ήταν, πήγανε να φέρουν πυρομαχικά. Ο υδράργυρος ανεβαίνει. Οι άντρες ψάχνουν λίγη σκιά. Βρίσκουν καταφύγιο κάτω από ένα δέντρο. Η ηρεμία ανησυχητική. Η άφιξη ενός Land Rover δημιουργεί μια μικρή αναστάτωση και αλλάζει τη ροή της ιστορίας. Μόνο που κανείς δεν το γνωρίζει ακόμη. Ήρθε το Land Rover με τους δύο αξιωματικούς. Πήγαινε ο Χατζηπέτρου, ο αρχιπολογός κοντά, μιλήσανε. Ήρθε ένας συνταγματάρχης, ο Βότας. Ήταν του 12ου συγκροτήματος. Μαζί με τον συνταγματάρχη Γιώργιο Βότα ήταν και ο αντισυνταγματάρχης Νικόλαος Φατσέας και ο οδηγός του, ο Σπύρος Μελαχρινός. Σχεδόν ταυτόχρονα από τα δυτικά κάνουν την εμφάνισή τους δύο λεωφορεία. Ακολουθεί και τρίτο. Κάποιοι κάνουν λόγο και για τέταρτο. Φύγαμε από το δέντρο. Σας είχα πει ότι φτιάξαμε θέσεις μάχης. Μπήκαμε στις θέσεις μας. Είδαμε τα λεωφορεία. Εγώ βλέπω στρατιώτες, λέω είναι Τούρκοι, να τους βάλουμε. Όχι, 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 όχι παιδί μου, γη μας, όχι παιδί μου, γη μας. Ποιος τα έλεγε αυτό? Ο κύριος Βότα. Εγώ τον κύριο συνταγματάρχα, τα λεωφορεία τούτα τα τρία ξεκινήσαν από το πρωί που μιλάμε, από το δίκο μου. Το δίκο μου ανεκκαινώθηκε πριν δύο μέρες. Αποκλείεται να είναι δική μας. Λέει μου, είναι δική μας, ειδοποιήσαμε μας και μην τους χτυπήσετε. Να κατεβείτε κάτω στον δρόμο να τους κάνετε αναγνώριση. Εντάξει, φανήκαν τα λεωφορεία που ήταν προς το μέρος μας. Εκείνο που είδα ήταν ότι ήταν με κυπριακές πινακίδες κυκλοφορίας. Τουλάχιστον ένα από αυτά είχε και ελληνική σημαία. Αυτές τις σημεούλες που κρεμάνε στους καθρέφτες. Λέει μα να κατεβείτε να τους κάνετε αναγνώριση. Εγώ λέω του κύριε συνταγματάρχε, εγώ κατεβαίνω. Αφού είναι Τούρκοι. Οπότε γύρισαν το όπλο πάνω μου, κράτουσαν όπλο, γύρισαν το πάνω μου, έδειξε με εμένα, εσύ, τέσσερα άτομα να κατεβείτε κάτω στον δρόμο να τους κάνετε αναγνώριση. Εσύ, δύο, τρία άτομα πάνε κάτω στον δρόμο, θα δείτε τι. Τρέξαμε κάτω, ο Ανδρέας ο Κομοδρόμος, ο Λοχίας, μας φώναζε να μην πάμε γιατί είναι Τούρκοι. Είναι Τούρκοι στρατιώτες, γιατί είναι Τούρκοι που ήταν μέσα στη λεωφορεία. Διότι ο Κομοδρόμος μαζί με τον Κομίνη κάναν αναγνώριση από την προηγούμενη μέρα και την ίδια ημέρα και ξέραν ότι δεν υπήρχαν Έλληνες στην πλευρά του που ήταν το χωριό, το Σιχαρί και το βουνό. Εμείς τρέξαμε κάτω, δεν ακούγαμε τίποτα. Πρώτο μπροστά ο Χατζαντώνης ο Κώστας, ήταν πολύ γρήγορος και τρέξε μπροστά από όλους. Μετά ο Χρυσάθος και στο πλευρό τους ήμουν εγώ. Στον δρόμο κατεβήκαν ο Κώστας και ο Χρυσάθος. Και εγώ μαζί με τον Σκουρμούνη, αν θυμάμαι καλά, και σίγουρα τον Ύψο, κατεβήκαμε στη μέση του λόφου.
Και εμένα είπανε ότι ο Χατζηπέτρο έστειλε τους στρατιώτες. Και δεν μπορούσα να στείλω βότες, γιατί ο βότες ήταν κάτω. Οι πολλοί, πολλούς μου ήταν πάνω στο ύψος. Δολοφονήσαν τους σε ψυχρό. Ο Κώστας Χαλιαντώνης φτάνει πρώτος μπροστά στο πρώτο λεωφορείο. Πίσω του ακριβώς ο Χρύσανθος Ευρυπίδου. Αυτή έμελε να είναι και η πρώτη νεκρή αυτή τη άνηση μάχη. Ήταν ακάλυπτη. Κοιτούσαν τον εχθρό στα μάτια. Ήξεραν πως δεν είχαν καμία ελπίδα. Έπεσαν πολεμώντες. Ο Χατζηπέτρος πρόλαβε και μπήκε μέσα στο λεωφορείο. Μίλησε μαζί τους και τον είδα που εγώ ήμουν βρισκόμουν σε απόσταση 20 μέτρων. Και τον άκουσα που να φώναξε: Είναι Τούρκοι ρε παιδιά. Έτρεξε αμέσως πίσω, 20-20 μέτρα και είχε το κουράγιο. Πραγματικά μου άρεσε εκείνη τη στιγμή, αν και από την αγωνία μου δεν μπορούσα να. Είχε όλο το κουράγιο και τη δύναμη να πέσει κάτω και να αρχίσει να πυροβολά. Πρώτος άρχισε τους πυροβολισμούς ο Χατζηπέτρος. Ήξεν η πόρτα, τώρα θέλω τον μπροστά μου. Έγυρισαν τον πλον μέσα. Και παίξαν τον Ιδούτσι. Αλλά τότε στενά που έπιφτε πίσω, έπαιζε τον Ιδούτσι μέσα στο λεωφορείο. Δεν έπαιζε νεκρός αγαρία, χτύπησαν τον Ιδούτσι. Τους πρώτους που είχαν να με χτύπησαν τον Ιδούτσι. Και αμέσως άρχισε και εγώ να πυροβολώ μαζί με τον Χρυσάθου. Τον Χρυσάθου δεν τον είδα καθόλου να. Αν σκοτώθηκε, αν πληγώθηκε εκείνη την ώρα. Επυροβολήσαν τον Ιδούτσι. Τραυματίσαν τον, έπεσε χαμή. Οπότε ξαπυροβολήσαν τον, έπεσε τον Ιδούτσι νεκρός. Εμείς πυροβολούσαμε στις πόρτες στο λεωφορείο. Οι Τούρκοι προσπαθούσαν να βγουν μαζικά. Φυσιολογική ανθρώπινη αντίδραση. Και εκ των πραγμάτων, και αφού άρχισαν και πυροβολούσαν και από ψηλά από το λόφο και οι υπόλοιποι, κάποιοι από τους υπόλοιπους, δεν ξέρω. Σίγουρα δεν μπορούσε να βγει κανένας από το λεωφορείο, ήταν εγκλωβισμένοι. Ήταν ένα πανδαιμόνιο και εγώ πριν να φάω τη σφαίρα, συνέχεια χτυπούσαν δίπλα μου στο βράχο, σφύριζαν τις σφαίρες, διότι δεν μπορούσα, δεν μετακινήθηκα, ούτε άλλαξα θέση. Έμεινα συνέχεια εκεί στο ίδιο σημείο, ταμπουρωμένος, για να γλιτώσω. Εγώ κρατούσα χειρομβίδες, άνοιξα μια, σταμάτησα το δεύτερο λεωφορείο μπροστά μου, άνοιξα η πόρτα, έριξα στη μέσα τη χειρομβίδα, τραβώ άλλη μια, έριξα την πιο πίσω, που έναν παράθυρο δεν πήγαινε και εκεί, ξεκίνησα και έβαλα στο τρίτο το λεωφορείο. Ο παράγοντας που άλλαξε δραματικά την έκφαση της μάχης ήταν η εντολή του συνταγματαρχικότητα να γίνει αναγνώριση των λεωφορείων. Αυτό ανάγκασε τους μαχητές να εγκαταλείψουν τις αρχικές θέσεις μάχης που ήταν κάπου εδώ και τους παρήχαν αρκετή εποπτεία και ορατότητα προς το δρόμο και να μετακινηθούν αριστερότερα. Και μετά άρχισε ο συνταγματάρχης να φωνάζει μήπως έγινε λάθος, μήπως έγινε λάθος, μήπως είναι δική μας η μέσα στα λεωφορεία. Και μας διάταξε να σταματήσουμε να πυροβολούμε και φώναξε τους Τούρκους να παραδοθούν και να κατεβούμε κάτω με τα χέρια ψηλά. Και βρήκα την ευκαιρία εγώ και τρέξα πάνω στο ύψωμα. Διαφορετικά θα ήμουν και εγώ νεκρό μαζί με τον Χατζηπέτρο και τον Χρυσάνθο. Ο συνταγματάρχης είπε: Δεν σας το είπα, σκοτωνόμαστε μόνοι μας. Δίπλα μου, δεξιά μου ήταν ο ύψος, ο οποίος κράταγε το πυροβολιβόλο. Σήκωσε και το κεφάλι και του είπε: Του σκοτώσανε τους δύο που πήγαν κάτω. Την ίδια ώρα τον βρήκε τη σφαίρα στο κεφάλι. Τον ύψο. Τα μυαλά του πεταχτήκαν στο πρόσωπό μου. Ήταν τραγικό. Άκουσα τον Μάριο τον ύψο που άρχισε να πυροβολά και φώναξε του διοικητή: Κύριε διοικητή, είναι Τούρκοι. Και αμέσως άρχισαν οι Τούρκοι να μας ανταποδίδουν τα πυρά και μια σφαίρα τον βρήκε τον Μάριο στο μέτωπο και πετάχτηκαν τα μυαλά του μέσα στα πρόσωπα μου, εμένα και του Στέλιου. Από εκείνη τη στιγμή είχα πάθει ένα τόσο τρομερό σοκ που έχασα τον. Σχεδόν δεν θυμόμουν σχεδόν τίποτα. Άκουσα κάποιο θόρυβο, κάποιο βουγκητό, για κάποιο λόγο γύρισα. Και είδα ότι είχε χτυπηθεί στο κεφάλι. Ο συνταγματάρχης του φώναζε, δεν ήταν πολλά μέλη από αυτά, φώναζε μας, είναι δική μας και σκοτωνούμαστε μεταξύ μας, μην του χτυπάτε. Οπότε γύρισα και είδα τον που είδα. Δηλαδή ξεχωρίσαμε από το κράνος που εφόρνε το κράνος, ήταν διαφορετικό το ελληνικό το κράνος. Έριξα μια ρηπή προς το μέρος του. Είδα ότι το κράνος του ήταν σημαδεμένο, πρέπει να το χτύπησε κάποια σφαίρα στο κράνος. Άρχισε η μάχη. Οπότε στη διάρκεια ο διοικητής λέει: Θα πάει να φέρει βοήθεια. Ακούω τη φωνή
του συνταγματάρχη να λέει πάνω να φέρω βοήθεια. Αν είναι δυνατό. Γύρισα προς το μέρος του και του λέω εσείς. Κι όμως συνταγματάρχης και αντισυνταγματάρχης μπαίνουν στο Land Rover και εγκαταλείπουν, αφήνοντας πίσω τον οδηγό τους. Ο Σπύρος Μελαχρινός μετατρέπεται σε ένα από τους πρωταγωνιστές της ιστορίας. Και ο οδηγός τους κράταγε μαρτίνι. Δεν κράταγε καν καλόν όπλο. Εγώ είχα το πιστόλι, αλλά πιάσα καλασνίκο μετά που νεκρό. Πώς έφυγε ο Βόταστάτ? Χωρίς τον οδηγό. Με τι, με ο ίδιος οδήγησε? Αυτό δεν το ξέρω, τώρα το μαθαίνω. Την φυγή των δύο επιτελών επιβεβαίωσε και ο τότε υπολοχαγός Κομίνης, επικεφαλής της αποστολής. Όπως μας εξομολογήθηκε, αν και δεν θέλησε να μιλήσει μπροστά στην κάμερα για το θέμα, τους συνάντησε ενώ ο ίδιος επιχειρούσε να επιστρέψει στο σημείο της μάχης. Πήγαινε να τους πιάσει όλους εχμάλωτους, του είπε ο Βότας. Στις διαμαρτυρίες του, ο συνταγματάρχης Βότας το απάντησε με αυστηρό ύφος. Εσύ, επικεφαλής της αποστολής, γιατί τους εγκατέλειψες? Μέχρι σήμερα φέρει βαρέως την απουσία του τη στιγμή που μενόταν η μάχη. Τι θέλω να μεταφέρει σε όλους. Δεν ξέρω τι εικόνα έχουν, ας έχουν όποια θέλουν, αλλά να ξέρουν ένα πράγμα. Θεωρώ ότι είναι ήρωες. Θεωρώ ότι είναι παιδιά μου. Να ξέρουν ότι τους έχω στην καρδιά μου και τους ζητώ συγγνώμη που δεν επεδίωξα εγώ να τους βάλω. Αν δεν με αξιώσει ο Θεός και πάω στο χώρο εκείνο, να είναι βέβαιο ότι θα ψάξω να τους βρω εγώ, να πάμε όλοι μαζί να πάρουμε ένα βιβλίο. Έφτασε μέχρι και το απέναντι ύψωμα. Μαζί του, αν και αρκετά μέτρα πιο πέρα, σύμφωνα με τη μαρτυρία που έδωσε στην αστυνομία, το Νοέμβριο του 2010 ήταν ο 19 Κούλης Χαραλάμπους, ο οποίος δεν βρίσκεται πια στη ζωή. Είδα τον υπολογαγό μας, τον Κομίνη, ο οποίος ήρθε, είδε. Προφανώς επέστρεψε από την. Επέστρεψε από την σημείο που πήγαν να φέρουν τα πυρομαχικά, που τα κρυκτικά, αλλά μην μπορώντας να πλησιάσει στη μάχη, διότι δεν ήταν και βαριά οπλισμένος, έναν πιστόλι κρατούσε. Τον είδα εκεί πάνω στο βουνό, το οποίο κοίταζε τι έγινε εδώ στη μάχη και μετά καλύφθηκε, δεν τον έβλεπα. Είδα δύο, τουλάχιστον δύο στρατιώτες με στολή στρατιωτική, με πράσινα ρούχα, να κατεβαίνουν τρέχοντας το λόφο από την πλευρά του Αγίου Χρυσοστόμου. Κάτι φωνάζαν, δεν μπορούσε να ακούσω τι. Πίστεψα ότι ήταν ο λοχαγός με τον Λοχία. Κάπου πήρα κάποιο θάρρος. Δεν είμαστε εντελώς μόνοι, κάποιοι έρχονται. Πίστεψα ότι ήταν κι άλλοι. Σύμφωνα με τις αναφορές, ο υπολοχαγός τραυματίστηκε από σφαίρα στο χέρι και διακομίστηκε στο νοσοκομείο. Την ίδια ώρα, οι άντρες της περιπόλου του 361 τάγματος πεζικού δίνουν σκληρή μάχη, προκαλώντας τρομακτικές απώλειες στον υπεράριθμο εχθρό, η δύναμη του οποίου υπολογίζεται μέχρι τους 160 άντρες των ειδικών δυνάμεων. Σύμφωνα με τις επίσημες αναφορές, οι απώλειες του εχθρικού στρατεύματος ξεπέρασαν το 50%. Ήταν δυνατή και ο οπλισμός που είχε με τα πυρομαχικά, ήταν δυνατή, δηλαδή μπορούσαν να δημιουργήσουν πρόβλημα σε οτιδήποτε. Από ό,τι μου είπαν οι Τούρκοι όταν πήγα πριν 2 χρόνια με την Επιτροπή των Αγνοωμένων, ότι είχα 88 νεκρούς. Παρά τις απώλειες, οι Τούρκοι παίρνουν θέσεις μάχης. Οι ελεύθεροι σκοπευτές αναλαμβάνουν δράση. Ένας από αυτούς βρίσκει τον Νικηφόρο Κάριο στην καρδιά. Ήταν αριστερά από μένα. Και επειδή δεν είχε κάλυψη από το και να πυροβολά από δεξιά, τραβήχτηκε με από το βράχο στα αριστερά και κατά τη διάρκεια της μάχης μια σφαίρα το βρήκε στην καρδιά και σκοτώθηκε. Κάποια στιγμή γύρισα προς τα εκεί για να ζητήσω, γιατί είχα δει ότι υπήρχε ένα κυβότιο με χειροβομβίδες κοντά, να ζητήσω να ρίξω χειροβομβίδες από κάτω. Και τότε είδα ότι ήταν ο Κάριος, στα χέρια του Σκουρουμούνη, ήταν αδελφικοί φίλοι. Και ο Σκουρουμούνης έδειχνε να μην με ακούει, κοίταγε με απλανές βλέμμα. Είχε γυρίσει την πλάτη στο βράχο, κράταγε αγκαλιά το φίλο του. Ήταν αποφασισμένος. Όταν ανεβαίναμε πάνω στο ύψωμα του, περάσαμε από τον Άγιο Χρυσόστομο και ανεβήκαμε πάνω στο ύψωμα και γύρισε πίσω,
ήταν μπροστά μου και γύρισε πίσω και μου λέει: «Ρε Γιώργο, εάν έρθουν οι Τούρκοι, δεν θα φύγω ζωντανός από εδώ πέρα. Δεν θα ξανακάνω δεύτερη οπισθοχώρηση». Ήταν αποφασισμένος να... μέχρι τέλους. Ήταν αποφασισμένος, το έλεγε η καρδιά του. Οι Τούρκοι άρχισαν να ανεβαίνουν στο ύψομα, αποκόπτοντας το αριστερό άκρο της γραμμής άμυνας. Οι δεκανείς Χριστοφία Αγαμέμνων και Κωνσταντίνου Κώστας καταφέρουν να διαφύγουν, όπως ήδη μαρτύρησαν στις καταθέσεις τους στην αστυνομία. Οι υπόλοιποι άνδρες της περιπόλου του 361 αισθάνονται το πλοίο να κλείνει γύρω τους. Βγήκαν από τα λεωφορεία και έκαναν μπήκε κίνηση προς τα πάνω μας και άλλοι προσπαθούσαν να μας περικυκλώσουν. Ξέρετε, να περικυκλώναμε οι Τούρκοι, όχι των λεωφορείων. Είχαν φέρει άλλους Τούρκους, κατεβάχαν τους κάτω που ήταν ο ποταμός και αρχίσαν να περικυκλώναμε. Σε μια στιγμή ένιωσα το χέρι μου να κολλά, ας πούμε. Το πόδιζε στο χέρι, στη μασχάλη μας. Του λέω τι έπαθε ρε χαραμπέ, πάμπο ρε πάμπο του λέω. Λέω μου έναν τίποτε ρε, φάμε μια σφαίρα μπας στο πόδι. Και ήταν το πρόσωπο έτσι, μπορεί να ήταν, μπορεί να πονούσε, μπορεί να, αλλά ήταν το πρόσωπο έτσι γελαστό. Η μάχη συνεχίστηκε, κράτησε ένα αρκετίνο. Άλλοι τραυματιστήκαμε και φύγανε, μου λέει, και άλλοι σκοτωθήκανε. Τα πυρά είναι πλέον καταιγιστικά. Οι Τούρκοι πλαγιοκοπούν τους υπερασπιστές του υψώματος. Ο αντιπολοχαγός Χατζιπέτρος, ο Λοχίας Χατζικώστας, ο Δεκανέας Παντελή και ο οδηγός του Νταμαρχικότα, Σπύρος Μελαχρινός, τραυματίζονται επίσης. Όλοι τους όμως σφίγγουν τα δόντια και συνεχίζουν να μάχονται κατά τεχνού παρά τις σφινωμένες σφαίρες στα σώματά του. Τα πυρομαχικά εξαντλούνται. Έπιασα μια χειροβοβία, να ρίξω μια χειροβοβία και τρέμανε το χέρι μου και του λέω του Στέλιου, ρε Στέλιο, μπορεί να ρίξεις τη χειροβοβία και μου λέει, δώσ' μου τι. Άρπαξε τη χειροβοβία στο και την έριξε προς τα κάτω προς τους Τούρκους. Ρίξαμε σφαιροθήκες, αλλά τα διαφορετικά τα... Εκείνοι γραφάν καλά στην οίκοφε μετά τις εγικών, ξεκίνησα ευκαιρό στις σφαιροθήκες και είμαστε στις δικές μου και ξεκίνησα και βάλα τους. Πάλι λείψαν μου οι σφαίρες, πάω πιο πίσω, δεν βρίσκα σφαίρες. Ήβρα κάτι ταινίες του πολυβόλου, οι οποίες οι σφαίρες ήταν οι ίδιες με το τσέικο και ξεκίνησα και χαλούσα τις. Όλα ήταν πλέον εναντίον τους. Αποδεκατισμένοι, τραυματισμένοι, εξαντλημένοι, με ελάχιστα πυρομαχικά. Μόνο ένας μπορεί να πάρει την δύσκολη απόφαση για σύμπτυξη. Ο Ευθύμιος Χατζιπέτρου. Και αυτό ακριβώς κάνει. Άκουσα τον Ευθυμάκη που είπε να κάνουμε σύμπτυξη. Είπα καλύπτω. Από το σημείο που ήμουνα είχα αρκετά μεγάλο έλεγχο. Καλύπτω και φυγέτε. Οπότε μείναμε δύο άτομα και καλύπταμε. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν ο δεύτερος. Και φύγανε αυτοί που μείνανε. Γιατί δεν μείνανε. Έφυγε όταν κατεβήκανε κάτω από το ύψιμο, στην πίσω πλευρά, του είπα να φύγει για αυτός και αφού έφυγε, οι σφαίρες πέφτανε χαλάσει. Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησα ότι το αριστερό μου χέρι ήταν γεμάτο αίμα. Προσπάθησα, άρχισε να σέρνουμε προς τα πίσω, σέρνοντας μαζί και το πολυβόλο. Το πολυβόλο είναι σε δίποδα. Έσαιρνε το δίποδα, έπεφτε ο δίποδας, πυροβολούσε ακόμα και κουμπώντας την κάνει πάνω σε πέτρες. Δεν είχα τη δύναμη να σηκώσω με το ένα χέρι να στηρίξω το όπλο στο δίποδα για να πυροβολήσω. Η σύμπτυξη που διέταξε ο αντιπολοχαγός Ευθύμιος Χατζιπέτρου έγινε ακριβώς σε αυτό το σημείο που βρίσκεται αυτή η ακακία. Οι Τούρκοι πρόλαβαν όμως τους τραυματισμένους στρατιώτες λίγο πιο κάτω. Φτάσαμε στο επόμενο, την επόμενη φυσική κάλυψη που ήταν μια ξερολιθιά. Και εκεί χτυπήθηκε ο αντιπολοχαγός στην κοιλιά. Σηκώστηκε ο αντιπολοχαγός, πρέπει να είχε ελεύθερο σκοπευτή, να πυροβόλησε εδώ, παραπάτησε και πέσε. Εγώ λέω να με σηκώστω, εφόσον έκανα έτσι το κεφάλι, ήρθε η σφαίρα εκρηκτική, άνοιξε, έμεινα ζωμή. Και έπεσε πίσω στα χέρια μου.
Δίπλα μου ήταν ο Χατζιπέτρος και είδαμε μια όμορφη μάζα, δεν υπήρχε πρόσωπο και ήταν η σειρά μου να φύγω πρώτος. Ξανά έκανα την προσευχή μου. Στο εξή είχαμε φύγει λίγο από την Κίνδυνο του ποταμού, ήταν ο δρόμος προς τη διαφυγή. Έπρεπε να κάνουμε λίγο πιο αριστερά, πιο ανατολικά δηλαδή. Πετάχτηκα από το πίσω από εκεί που είστε καλυμμένοι. Άρχισα με το που πήγα να τρέξω. Χτυπήθηκα στο πνεύμονα, στο στήθος, δεν ήξερα το. Είδα τον πρώτο να βγαίνει τον Ανδρέα τον Παντελή και τον είδα να πέφτει. Οι πυροβολισμοί συνεχιζόντουσαν. Οπότε, δεύτερος και τρίτος τους είδα όλους, όλοι πέφτανε μαζεμένοι. Ήταν ο Ανδρέας ο Παντελή, ήταν ο Πανίκος ο Χαραλάμπους, ήταν ο Σάββας ο Σωτηρίου, ήταν ο Ευθύμιος ο Χατζιπέτρου και πίσω ήμουν εγώ. Αποφάσισα ότι δεν πρέπει να σηκώθω να τρέξω και να πάω με τη μέθοδο νέρπη που είχαμε μάθει στο στρατό. Οπότε στη μέση περίπου του συγκεκριμένου αναχώματος που κλείσανε το χαντάκι, ένιωσα το αριστερό μου πόδι να μην δουλεύει. Έβαλα το χέρι μου και είδα ότι χτυπήθηκα κι εγώ. Η κατάσταση είναι απελπιστική. Οι επιλογές που είχαν ελάχιστες. Το ίδιο και ο χρόνος τους. Οι Τούρκοι έχουν ήδη αρχίσει να κατεβαίνουν από το ύψωμα προς το μέρος τους. Αποφασίζουν να προσποιηθούν τους νεκρούς. Μου ζήτησε, θυμάμαι, νερό ο Ευθυμάκης. Και γύρισα και είδα ότι ερχόντουσαν άτομα προς εμάς. Είπα στον Χατζιπέτρου ότι δεν έχω νερό, αλλά θα βρω και θα σου δώσω μόλις φύγουν οι Τούρκοι, γιατί έρχονται εδώ. Και τώρα πρέπει να κάνουμε τους πεθαμένους. Πέταξα το όπλο μου πάρα δίπλα. Ο δικολογαγός ο Ευθυμάκης ήταν πολύ ψηλό παιδί, γεροδεμένος. Νομίζω μαζί με τον Χατζικώστα και κάποιους άλλους κοντά τον πιάσαμε για να τον μεταφέρουμε. Και μας είπε όχι, φύγετε εσείς, δεν μπορώ να μετακινηθώ. Επιμέναμε και μας είπε την διαταγή. Μας έδωσε ότι οι σφαίρες φυσικιοθήκης είχε μαζί του. Μένα μου έδωσε και δύο χειροβομβίδες. Πήρα μια χειροβομβίδα που κράταγα. Την απασφάλισα και την έβαλα κάτω από το στήθος μου κρατώντας. Η απόφαση μου ήταν ότι δεν παραδίδω. Είχα σκίσει προηγουμένως μέρος από τα ρούχα μου. Είχα βάλει με το χέρι μου λίγο αίμα στην πλάτη. Και έκανα τον νεκρό. Όχι μόνο εγώ, όλοι. Οπότε ήρθανε κοντά, μιλάγανε τουρκικά, μας κλωτσούσανε. Ήρθαν πάνω μας. Πιάσανε ένα σύμβολο, στήσαν τον πορεία της Ρασίλης Φέρετ. Πιθανολογώ ότι τον Ευθυμάκη τον χτυπήσανε στο σημείο που ήταν τραυματίας. Και βόγγιξε. Συνεχίσαν να τον χτυπού και ο Ευθυμάκης απάντησε «Δεν καταλαβαίνω». Ήμουν στη δόμη υποτίθεται, έτσι πεζούμενο και δεν το έπαιξε με τα δόμη. Τώρα νόμιζε να πέθανα. Μπορεί να ήταν καλός Τούρκος, λέω, και έπαιξε με για να μην ταλαιπωρηθώ.
ή αν ήταν κακός, έπαιξε μια χαριστική βολή. Οπότε άκουσα μια ρηπή. Μικρή. Και μετά ησυχία. Κατάλαβα ότι μαζεύανε τα όπλα. Από τον ήχο. Και σε κάποια στιγμή άκουσα μεμονωμένους πυροβολισμούς. Ένας από τους πυροβολισμούς έπεσε σφαίρα δίπλα μου, στο αυτί μου. Αυτή τη στιγμή που σου τα λέω αυτά, την ακούω. Ακούω το σφαίριγμα της, νιώθω τη ζέστη της. Ήταν χαριστικές βολές. Ήταν χαριστικές βολές από το πιστόλι του Χατζιπέτρου. Ο ίδιος για να γλιτώσει έπεσε μέσα σε ένα χαντάκι και πήρε και έμανα από το διπλανό του και έβαλε πάνω του για να φαίνεται ότι είναι νεκρός. Τα κατέρτα δεν κυκλοφόρησα. Ευχαριστικές βολές. Δεν μου το είπε και ο Κομίνης καν. Και ακολούθως έφυγαν με τα όπλα των στρατιωτών και τον Πανίκο Χαραλάμπους. Και με την έκρηξη του ματιού μου είδα μια ομάδα τριών, τεσσάρων, πέντε ατόμων που κουβαλούσαν μάλλον όπλα, φορτωμένοι με όπλα, πέρα από το ένα που είχε ο καθένας, βέβαια. Και εκείνη τη στιγμή μου έμεινε η εικόνα ότι κάποιος είχε βάλει όπλο στον ώμο, όπως βάζει ο Τσοπάνης την γλίτσα του. Αλλά εκ των υστέρων, όταν έμαθα ότι ο Πανίκος είναι αγνοούμενος, δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πω με σιγουριά, πιθανόν ήταν ο Πανίκος με τα χέρια ψηλά. Ούτε ποιον πιάσαν, ούτε θυμούμαι που είδα ένα στρατιώτη δικό μας και ήταν έτσι αέρκατο και πάνω. Από τα βήματα τους κατάλαβα, τους έβγανε και κοίταξα. Και είδα τον Πανίκο του Χαραλάμπους με τα χέρια στο κεφάλι. Οι Τούρκοι απομακρύνθηκαν από το σημείο, παρέμειναν ωστόσο στο ύψωμα που λίγες ώρες νωρίτερα συνάντησαν τη στεναρή αντίσταση των παλικαριών του 361. Οι τέσσερις τραυματίες αναγκάζονται να παραμείνουν σχεδόν ακίνητοι, προκειμένου να μην γίνουν αντιληπτοί. Το ύψωμα είχε ένα άτομα. Γι' αυτό δεν φύγαμε, δεν μετακινηθήκαμε. Γι' αυτό και δεν μιλήσατε. Γι' αυτό και δεν μιλήσαμε. Για να πέσει κοντά δι, να μην μας βλέπουν. Ο Γολγοθάς και όσων είχαν καταφέρει να διαφύγουν συνεχίζεται, καθώς ο καθένας πορεύεται μόνος και στα τυφλά. Προχώρησα πάνω, επία δεξιά σε κάποιο σημείο. Εδώ κάπας έναν ήταν Τούρκος αξιωματικός, επιρροβόλησα τον και συνέχισα επία προς το γιο μου, μήνε μέσα στο μυαλό μου ήταν ένας άνθρωπος πανύψηλος, θα ήταν 2 μέτρα. Κατέβηκα σιγά σιγά κάτω στο βουνό, πήρα έναν ποταμό, ο οποίος οδηγούσε προς το χωριό. Ήταν ένα μικρό αρκάκι, να το πούμε. Και περίεχε μου κάλυψη, αλλά προχωρούσα προς το χωριό και σε κάποιο σημείο τελείωσαν και τα βουνά, τελείωσαν και αυτόν το αρκάκι και ξεκινούσε έναν ισοπεδωμένο χωράφι, ολοκάθαρο. Και στο τέρμα του χωραφιού αυτού ήταν οι πρώτες κατοικίες του Κουτσοβέντη με οχυρωμένους έφεδρους δικούς μας στρατιώτες. Έζησα από τους Τούρκους, αλλά μάλλον θα πάω από φιλικά πειρά. Έκανα τη σκέψη. Και αμέσως, ενώ το δεξί μου χέρι δεν μπορούσα να το κινήσω, πήρα το όπλο στο αριστερό, το σήκωσα πάνω και προχώρησα προς το χωριό και άρχισα να φωνάζω. Είμαι Έλληνας, μην με πυροβολήσετε. Και φώναξα 2-3 φορές. Σε αποκρίθηκε κάποιος. Και κάποιος κατέβηκε από το οροφήν του κτηρίου εκεί, ήρθε μπροστά πάνω. Με βοήθησε και με πήραν εκεί, εκεί στα κτίρια που ήταν ταμπουρωμένοι, με έβαλαν εκεί, κάθισα, με βοήθησα και σε λίγα λεπτά είδα
εκεί ότι υπήρχε ακόμα ένας δικός μας πληγωμένος από τη μάχη. Και την ίδια στιγμή ήταν ο Χωματένος. Λίδος από τους Τούρκους, παραγγείλαμε να σκοτώσουν οι δικοί μας και ανέβηκε πάνω στα υψώματα του Ουφαβέντο, εκεί που είναι τα σπίτια της Ρίγενας. Και όταν βράδια, σχεδόν βράδια, με βρήκαν κάτι φαντάρι εκεί οι δικοί μας. Λίγα στον Άγιο Χρυσόστομο, είχε ένα μοναχό θυμού. Έχω να ξεμουράμε στην εκκλησία να μου δώσει νερό. Και ρώτησε με τι έγινε. Την ώρα συνειδητοποίησα τι έγινε, ότι σκοτωθήκαν οι φίλοι μου, σκοτωθήκαν οι στρατιώτες μου, σκοτωθήκαν. Και θυμούμαι ότι έπεσα χαμένος και κλειάραμε στο μοναστήρι μου. Έχει αρχίσει να σουρουπώνει και καθώς επικρατεί η ησυχία, όσοι επέζησαν από τις χαριστικές βολές αρχίζουν διστακτικά να κινούνται και να αναγνωρίζουν το θάνατο που σκορπίστηκε γύρω τους. Είδα τον Ευθυμάγη τον Χατζηπέτρου στο πρόσωπο και η ρηπή η οποία δέχτηκε ήταν στο στόμα. Ήταν σπασμένα τα δόντια του. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν αντιδραματίες. Ήταν ακόμα μέρα, είχε πέσει ο ήλιος αρκετά, με είχε πιάσει σκιά της ελιάς και άρχισα να αντιδρώ. Είχα στις τσέπες του καμίσου μου, στη δεξιά τσέπη είχα το πορτοφόλι μου και ένα μικρό άλπο με οικογενειακές φωτογραφίες. Έβγαλα το πορτοφόλι μου, έβγαλα ό,τι είχα μέσα και τα πέταξα. Είχα αποφασίσει ότι δεν θα παραδοθώ. Όταν τους ένιωθα από πάνω μου, δεν φοβήθηκα. Απλά, στο μυαλό μου, πέρασε η οικογένεια μου. Σαν φωτογραφίες κινούμενες μπροστά μου. Είχα νιώσει αυτό, αυτή την ηρεμία, μέσα σε έντονο φως, που λένε ότι είναι το πρόθυρο του να φύγεις. Ο πόνος και η ταλαιπωρία μετά, την ώρα που σε περιβολούν, δεν καταλάβεις τίποτα. Όπως κάθεσαι το ράδιο μου, διάζεις το πόδι σου, έτσι είναι. Ένα μούδιανμα, σκέτο μούδιανμα. Και εσείς είχατε και πολλά τραύμα. Είχα και πάει στα δύο τα πόδια, και πάει στα δύο τα χέρια, στο πρόσωπο και στο στήθος. Αλλά ναι, ο πόνος δεν είναι στα νοσοκομεία, και ο ψυχολογικός και όλα. Σε διάστημα δευτερολέπτων βλέπεις όλη τη ζωή σου σαν κινηματογραφική ταινία. Όλη τη ζωή σου, σε δευτερόλεπτο. Στην αριστερή μου τσέπη είχα βάλει όταν φύγαμε από το στρατόπεδο μια εικονίτσα που εγώ λέω ότι είναι της Παναγίας. Η μάνα μου έλεγε ότι είναι της Αγίας Παρασκευής, γιατί εκείνη μου την έδωσε. Και όπως είπα, έψαχνα τις τσέπες μου. Όταν βρήκα την εικονίτσα και ήταν ακριβώς δίπλα στο τραύμα, δεν είμαι ούτε θρησκόληπτος, ούτε καν πολύ θρησκευόμενος. Αλλά κάτι τέτοια συγκυρίες, συμπτώσεις, θαύματα, καθένας το λέει όπως θέλει, σου δίνουν μια την μικρή όθηση που χρειάζεσαι. Η επόμενη σκέψη τους είναι να δουν τι συμβαίνει με τους συμπολεμιστές τους. Ποιος ζει, ποιος πέθανε. Το μόνο που γνωρίζουν σχεδόν όλοι είναι πως ο Πανίκος Χαραλάμπους είναι πλέον εχμάλωτος. Άκουσα κάποιον να ανεβαίνει. Κοίταξα και ήταν ο Βασιλείου, ο Λοχίας. Ήθελε κοντά μου, είπε ότι δεν ήταν τραυματισμένος, απλά είχε κρυφτεί κάπου και είχε γλιτώσει. Ότι είναι άλλοι τρεις τραυματίες πίσω. Και επειδή δεν μπορεί να μας μεταφέρει όλους, θα προσπαθήσει να φύγει και αν καταφέρει να φτάσει σε ελεύθερη μέρος, να έλεγε για μας να έρθουν να μας μαζέψουν. Αφού σου ρούπωσε, ρώτησε αν μ' ακούει κανείς. Άκουσα μια φωνή. Ρώτησα ποιος είναι και μου είπαν ότι ήταν ο Σάββας ο Σωτηρίου. Κανείς δεν γνωρίζει ακόμη ότι ο Σπύρος είναι ζωντανός. Και ρώτησα αν υπάρχει κι άλλος και μου μίλησε ο Ανδρέας ο Παντελή. Είμαι εδώ, μου είπε. Τον είδα και είδα ότι το αίμα ήταν στην κοιλιά σου στο μάχη.
Ζήτησε γι' αυτό νερό, αλλά δεν είχε κανένας. Και του λέω, Παντελή, μπορεί να περπατήσεις, να προχωρήσουμε και κάπου θα βρούμε. Και μου λέει, δεν μπορώ. Φυγέντε, μου λέει. Και αν με προλάβετε, στείλτε βοήθεια. Θυμάμαι τα λόγια του. Αν με προλάβετε. Πώς να φύγουμε. Εγώ δεν περπατούσα. Ο Σάββας περπατούσε 10 βήματα και καθότανε. Πρέπει να είχα γεμίσει τα πνευμόνια του αίμα. Σιγά σιγά μπόρεσε και σηκώθηκα, άλλοτε με τα 4, άλλοτε με τα 3. Προχωρούσα. Ο Στέλιος κάπου ακουμπούσε. Στην αρχή προσπάθησε να ακουμπήσει, να στηριχθεί σαν μπαστούνι. Σε ξύλο, σε όπλο, δεν θυμάμαι. Αλλά γρήγορα εγκατέλειψε και σερνόταν. Τράβαγε το πόδι. Κάπου ανάμεσα στη διαδρομή προς το Λατομείο, στο χωριό Κουτσοβέντης, όπου είχαν συμφωνήσει να κατευθυνθούν και να βρουν καταφύγιο, αισθάνθηκαν κάποιον να τους ακολουθεί. Είπα στο Σωτηρίου, προχώρα. Και χωρίς να μετακινηθώ, εγώ κάθισα και παρακολουθούσα πίσω. Οπότε είδα έναν άτομο που σηκώθηκε, περπάτησε λίγο και ξανακάθισε και του είπα να σηκωθεί. Υπάκουσε, δεν ήξερα ποιος ήταν. Το ρώτησα ποιος είναι, δεν μου μιλούσε. Τον διέταξα παρατεταμένο το όπλο να έρθει κοντά μου, αφού είδα ότι δεν είχε όπλο. Και όταν με πλησίασε, το δεξί του χέρι ήταν εδώ στο λαιμό, έτσι όπως σας το δείχνω. Και σιαγόνι δεν είχε. Το ρώτησα ποιος είναι, αλλά πώς θα μου απαντήσει το παιδί. Άφησε το χέρι από το λαιμό και μου έκανε νόημα. Όταν άφησε το χέρι, το αίμα ιτούσε το αίμα, ξανακράτησε, κατάλαβα ότι ήταν ο οδηγός του αξιωματικού. Του είπα, έλα μαζί μας. Θυμούμαι ότι έκαμε μου όπλο, αλλά εγώ ούτε όπλο είχα, δεν είχα όπλο, τίποτα δεν είχα. Νερό. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που έψαξαν όταν έφτασαν στο Λατομείο. Ένα παγούρι ξεχασμένο από εργάτες. Μάνα εξ ουρανού. Πρέπει να ζηρθώ με τα 4 για να μπω μέσα να το πάρω. Πολύ μεγάλη δυσκολία. Μπόρεσα να το φτάσω. Και είδα πολύ μεγάλη ανακούφιση. Δηλαδή εκεί ήταν... Όταν είδα ότι ήταν γεμάτο, δεν σκέφτηκα ότι μπορεί να ήταν οποιοδήποτε άλλο υγρό μέσα. Όταν το έπιασα στο χέρι μου και κατάλαβα ότι ήταν βαρύ, ήταν σαν να ξαναγεννήθηκα για ακόμα μια φορά. Νερό, ναι, βρήκαν κάποιος ένα μπαγούρι, μπαγούρι άσπρο. Θυμούμαι και το έφερε. Ναι. Εσύ δεν μπορεί να πει, εγώ δεν μπορώ. Προσπάθησα επανειλημμένος, εφόσον έπεφτα ανάσκελα και ήμουν να το στούπω μάν και έφερνα το εδώ να το κάνω να πάει και να πιένε. Είπα, ξάπλωσε δίπλα μου και του ρίχνα νερό. Προσπάθησαν για λίγο να ξαποστάσουν, να κοιμηθούν, να μαζέψουν τις δυνάμεις τους για να μπορέσουν να συνεχίσουν και να μείνουν ζωντανοί. Ήθελα να κοιμηθώ, κρύωνα, ήθελα να είμαι ξύπνιος, δεν μπορούσα να κρατήσω τα μάτια μου ανοιχτά. Οι άλλοι δίπλα παραμιλούσαν, ζητάγαν νερό. Εν τω μεταξύ, ο Λοχίας Χαράλαμπος Βασιλείου φτάνει στο Τάγμα, όπου ενημερώνει για τα όσα έγιναν στο ύψωμα του Κουτσοβέντη. Είδα τον που έτρεμε. Έτρεμε ο άνθρωπος και άρχεψε και τη γη του μας και πήγαμε όλοι γύρω του να ακούσουμε τι μπορούσε να μας πει. Μας φώναξε ο διοικητής, όλους τους αξιωματικούς και λέει, παιδιά, πέσα σε νεύρανη το κομμάτι το δικό μας, έχουμε απώλειες, δεν ξέρω τι γίνεται και μου λέει,
κύριε Λεωνίδου, πες στον οδηγό μου και φεύγουμε μαζί να πάμε στον Κουτσοβέν. Το πρώτο που συναντήσαμε ήταν ο Κομοδρόμος. Ο Κομοδρόμος, ο οποίος μάλιστα θυμούμε ήταν και... έκλαινε ο Κομοδρόμος και άφρισε. Μάλιστα, θυμούμε που είδα τον λαιμό του Τσιπέν, ήρθαν, περνούσαν πάνω μου, εκλωτσούσαν τους νεκρούς, εκλωτσούσαν τους πληγωμένους και αφαιρέσαν μου την κατένα, είπε. Τραβήσαν μου την κατένα και αφαιρέσαν μου. Ξημερώματα 5ης, 25 Ιουλίου 1974. Οι τρεις επιζώντες παραμένουν στο λατομείο, καθώς το φως της ημέρας δεν τους επιτρέπει καμία μετακίνηση. Πρέπει να προφυλαχθούν από τον εχθρό, καθώς δεν υπάρχει τρόπος να γνωρίσουν τη θέση του. Περάσαμε τη μέρα, εντάξει, ύπνου, ξύπνιου, ανησυχίας. Κάποια στιγμή, νομίζω, ο Στέλιος είχε την ιδέα να κοιτάξει στην είσοδο του λατομείου, ήταν ένα κομπρεσέρ. Και δίπλα ήταν βαρέλια, μεγάλα βαρέλια μεταλλικά, γράφανε πετρέλαιο, λάδι, πρώτες ύλες για το... Και σκέφτηκε ότι ίσως να έχει μαζέψει κάποιο από αυτά νερό από τις βροχές. Και πράγματι, βρήκαμε νερό ανακατεμένο με βενζίνη, σκουριά, πετρέλαιο, δεν ξέρω τι άλλο είχε μέσα, λάδι. Το οποίο όμως ήταν το πιο γλυκό νερό του κόσμου που έχω πει. Δεν ήξεραν ότι κάποια μέτρα πιο πέρα, οι άντρες της μονάδας τους, με επικεφαλής τον δόκιμο τότε Λεωνίδα Λεωνίδου, τους αναζητούσαν. Μέχρι τέλος της και της 25 δεν αντιληφθήκαμε τίποτα. Η νύχτα που έπεφτε, τους ανάγκασε να εγκαταλείψουν τις προσπάθειες και να επιστρέψουν στο τάγμα. Το σκοτάδι, ωστόσο, ήταν ο σύμμαχος που περίμεναν ο Σπύρος, ο Σάβας και ο Στέλιος. Ξεκινήσαμε να φύγουμε. Πήγαινα μπροστά εγώ, αν το θυμάμαι καλά, νομίζω το θυμάμαι, κουβαλώντας και το παγούρι με το νερό που είχαμε βάλει από τα ντεπόζιτα, τα βαρέλια. Καμιά μερικά μέτρα πίσω ο Σπύρος και μετά ο Στέλιος. Επίτηδες είχαμε αφήσει κάποια απόσταση μεταξύ μας, πηγαίναμε μαζί. Δεν κάναμε πολλά μέτρα, εγώ τουλάχιστον δεν μπορούσα να κάνω πολλά μέτρα. Δεν μπορούσα να πάρω ανάσα. Άρχιζε η αιμορραγία κάθε φορά που έκανα. Πήγαινα σχεδόν διπλωμένο στα δύο. Και ξημερώματα κατεβήκαμε από έναν ύψωμα, πιο δεν ξέρω, και ακούγαμε φωνές από το επόμενο ύψωμα. Στήσαμε αυτή και οι τρεις μας να δούμε τι μιλάνε, ελληνικά. Να προχωρήσουμε. Είναι Τούρκοι και φτάσανε σε εκείνο το ύψωμα. Μέχρι που κάποια στιγμή ξαφνικά αρχίσαν να πέφτουν πυροβολισμοί από το βουνό. Χαμός. Δεν πέφτα σφαίρες κοντά μας, αλλά φοβήθηκαν. Νομίσαμε ότι μας είδαν. Οπότε είπα στα παιδιά, πάμε λίγο πίσω να κρυφτούμε, να δούμε, όταν ξημερώσει, τι γίνεται. Δεν προχωρήσαμε πολύ πίσω, βρήκαμε κάτι θάμνους, μπήκαμε μέσα και κοιμηθήκαμε. Το κρύο πάνω στο βουνό, είχαμε διάμα και ένα καλοκαίρι και ένα... Ήταν κρύο, φοβερό κρύο. Την πίνα αντέχεστη, την λήψη αντέχεστη. Είχε ήδη πάρει την απόφασή του. Έπρεπε να φύγει. Όσο ακόμη μπορούσε να κινείται. Εμένα η επιλογή μου ήταν να βρω κόσμο. Ή αν έμενα εκεί ήταν να πεθάνω σίγουρα. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση. Αν έμενα και την Παρασκευή, την Πέμπτη και την Παρασκευή την νυχτά, ήταν να πεθάνω. Κάποια στιγμή με πήρε ο ύπνος και ξύπνησα γιατί κάποιος με σκουντούσε. Ταρακουνούσε. Άνοιξε τα μάτια. Ήταν ο Σπύρος. Είχε γράψει στο εφημερίδα. Δεν αντέχω άλλο. Εντάξει, δεν θυμάμαι ακριβώς τις λέξεις. Δεν αντέχω άλλο. Θα φύγω. Αν καταφέρω να φτάσω κάπου, θα ειδοποιήσω να σπουν και για εσάς.
Οπότε σε κάποια στιγμή που ξύπνησα, βρήκα ένα χαρτί δίπλα μου, πατημένο με μια πέτρα. Έγραφε. Το νόημα θα πω, γιατί μην βάλω λόγια που δεν τα είπε. Κύριε Λοχία, φεύγω. Έτσι κι αλλιώς, μια λέξη δεν θυμάμαι ακριβώς. Το έτσι κι αλλιώς το θυμάμαι. Σπύρος. Εκεί έμαθα το όνομα του παιδιού. Φώναξα το Σωτηρίου και του είπα, έφυγε, ο Σπύρος έφυγε. Πρέπει να αλλάξουμε θέση, γιατί αν τον πιάσουν οι Τούρκοι, μπορεί να μαρτυρήσει. Το να αλλάξεις θέση είναι κάτι που το λες και το σκέφτεσαι, αλλά στην κατάσταση που είμαστε, απλά αλλάξαμε θάμνο. Ο Σπύρος όμως ήταν αποφασισμένος. Με όση δύναμη τον προμήθευε η ψυχή του, άρχισε να κατηφορίζει προς το χωριό Κουτσοβέντης, όταν άκουσε φωνές σε μικρή απόσταση από εκείνον. Το απόγευμα είδαμε σε έναν ύψωμα, στρατιώτες. Έπιαν να κοιώσουν λίγο και πέφταγαν, αδυνάτησαν λίγο. Όταν μας πλησίωσαν καλά, είδαμε. Έκαμε τα χέρια μου έτσι, ήρθαν κάτω, είμαστε το 461. Ήταν την ώρα δυνάμωσα, ναι. Τον βλέπουμε, δεν ήταν φαντάρος δικός μας, αντιληφθήκαμε στη συνέχεια. Ήταν οδηγός του συνταγματάρχη του Βότα, τον οποίο δεν ξέρω γιατί άφηκαν στην περιοχή, δεν εγκατέλειψαν, και ο συνταγματάρχης με τον αντισυνταγματάρχη είχαν φύγει από την περιοχή. Πιάσαμε, βγάλαμε στο ύψωμα, επειδή φέραμε ένα γαϊδούρι να με κατεβάσουν, με βάλαμε πάνω στο γαϊδούρι, το γαϊδούρι είναι κατέ. Είχαν να είμαι πολύ, λέω ότι σου να πάω περπάει τόσο προτιμώ. Κρύωνα, έφερα μου μια ζακέτα, έφερα ένα μονοκάμπινο, έβαλα δύο σακούλες άσερων και βάλαμε μέσα στη μέση. Και πήραμε στη Λευκοσία. Ο Σπύρος δεν έχασε τις αισθήσεις του μέχρι και τη στιγμή που έγραψε τα στοιχεία του σε ένα καφέ φάκελο στο νοσοκομείο της Λευκοσίας. Προηγουμένως, φρόντισε, όπως είχε υποσχεθεί, να ενημερώσει για τη θέση του Στέλιου και του Σάβα. Να τους σώσει. Αυτό τον ένοιαζε. Ήταν ανήμερα της γιορτής της Αγίας Παρασκευής, 26 Ιουλίου 1974. Ο Σπύρος έπεσε σε κόμμα και ξύπνησε ξανά αρχές Σεπτεμβρίου. Κάποια στιγμή ξυπνώ από φωνές. Κοιτάω, βλέπω 4-5 άτομα προς το μέρος που είχα τραυματιστεί, προς το μέρος που γίνεται η μάχη. Όχι κοντά όμως, πιο κοντά προς εμάς. Δύο-τρεις με στολή παραλλαγής και οι άλλοι με πράσινα στρατιωτικά ρούχα. Και φωνάζαν Κώστας. Κώστα, Κώστα. Και αμέσως κάνω τη σκέψη, πιάσαν το Σπύρο οι Τούρκοι, τον αναγκάσαν και υπενόματα, το Χατζικώστα δεν τους πάει, δεν μπορούν να το προφέρουν, πιάσαν το Κώστα. Και ακούω τη φωνή από πάνω μου, Νάτος είναι εδώ, τον βρήκα. Σηκώθηκα αμέσως, τουλάχιστον να μην βρουν και το Σάββα. Ένας που φόραγε στολή παραλλαγής, φόραγε και κόκκινο φουλάρι στο λαιμό. Φοράει λοκατσίδες. Ήμουν τότε σίγουρος και έβλεπε ότι ήταν και αξιωματικός. Είχε αστέρι, λαμπύριζε το αστέρι. Ήταν ο αστυπολοχαγός, ο Λεωνίδας Λεωνίδου. Γνωριζόσασταν από τότε. Ναι. Είμαστε στο ίδιο τάγμα, στον ίδιο λόγο. Ένα λεβεντόπεδο. Μιλάω για πριν που τον ήξερα, όχι για τη συγκεκριμένη. Του βάλα τις φωνές. Του βάλα τις φωνές γιατί φορούσανε καπελάκι που ήταν άγνωστο σε εμάς.
Δεν θυμάμαι οι άλλοι ποιοι ήταν. Φώναξα το Σωτηρίου. Παρόλο που με άκουσε να φωνάζω, δεν σηκώθηκε. Σηκώθηκε όμως όταν το φώναξα. Μας πήρανε. Ήταν σε χάλια κατάσταση και οι δυο. Εντάξει, μπορούσαν και μιλούσαν, μας είπαν, αλλά του μεν Στέλιου το πόδι ήταν μια πληγή διαμπερίς, ας πούμε, με τις σάρκες ξεσχισμένες και μάλιστα έπρεπε επιγόντως να μπει, γιατί ήταν, έπρεπε να καθαριστεί, γιατί ήταν χώματα, ήταν φύλλα, ήταν ό,τι φανταστείς. Εμένα προσωπικά με πήρε ο Λεωνίδας στην πλάτη του. Μας κατεβάσαν από το συγκεκριμένο ύψωμα και είχαν φέρει δύο γαϊδούρια. Βλογημένα να είναι. Μας μεταφέραν μέχρι κάποιο σημείο. Θυμάμαι ότι ο Λοχαγός μας αγκάλιασε και μας φιλήσε. Με κόπον βοηθήσαμε τον Στέλιο, τον βάλαμε πάνω στο ένα γαϊδουράκι και τον Σάβα με πιο πολύ κόπο, γιατί ο Σάβας ήταν χτυπημένος στο στήθος. Τους βάλαμε σε έναν γιοταχή όχημα. Βάλαμε άχυρα πάνω στην κάσα πίσω για να μπουν. Τους βάλαμε πάνω και τους στείλαμε με τον κομοδρόμο στο νοσοκομείο. Θα σου πω μόνο ότι τα γενέθλιά μου τα βιωστάζω στις 26 και στις 29. Μια διαδρομή γεμάτη από συναισθήματα, ανακούφισης, πόνου και απώλειας. Και τότε μου είπε ο Λοχαγός ότι πριν φύγει από το Τάγμα ήταν εκεί ο πατέρας μου, η αδερφή μου και κάποιοι άλλοι συγγενείς μου. Και τότε ζήτησα από τον συνάδελφο που ήταν δίπλα μου να μου δώσει το πουκάμισό του, γιατί μου είναι γυμνός. Είχαν φύγει και οι επίδες μου. Για να μην με δουν οι δικοί μου έτσι. Περνώντας, ήταν δίπλα, ήταν πάνω στον δρόμο, στρατοπεδευμένο. Τι στρατόπεδο, δεν ξέρω, δεν ήταν καν σκηνές, δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω αν ήταν καν σκηνές. Και μου τους έδειξε ο Λοχαγός, να μου λέει, η δική σου είναι αυτή εκεί. Τι λέω, μη σταματάτε. Δεν θέλω να σταματήσω. Δεν θέλω να σταματήσω. Γιατί τη στιγμή δεν το άντεχα. Και μας πήραν από πίσω. Κορνάροντα συνέχεια να σταματήσουμε, εγώ έλεγα μη σταματάτε. Φτάσα στο νοσοκομείο και κατεβαίνοντας από το αυτοκίνητο, ήταν ένα νοσοκόμο σε εκεί με φορείο. Α, μου λέει, δεν είναι τίποτα, μου λέει. Σου φέρω λίγο νερό, μου λέει, και θα σου περάσει. Μείνε κάτοχρο, με καθαρό πουκάμισο και νόμιζα απλά είχα. Είχα λιποθυμήσει, ας πούμε. Κάνε έτσι το πουκάμισο. Κιτρίνησε αυτός. Με ξάπλωσε ένα φορείο. Στο μεταξύ η αδερφή μου είχε σπάσει μπλοκ. Είχε τσακωθεί όλο τον κόσμο. Για να φτάσει κόσμος. Και φτάσει. Τη στιγμή που ο Στέλιος Χατζικώστας αποχαιρετούσε τον Αντρέα Παντελή τρεις μέρες πριν, του υποσχέθηκε να στείλει βοήθεια. Ήξερε πως δεν πρόλαβε. Άκουσαν τον βρόγχο του θανάτου, καθώς απομακρύνονταν από το σημείο. Κι όμως, η έγνοια τους ήταν να μαζέψουν τις ορούς των νεκρών, να τιμηθούν όπως αρμόζει στους πεσόντες υπερπίστεως και πατρίδος, σαν ήρωες. Την επόμενη ημέρα το πρωί, τρίτη ημέρα το πρωί, πήγαμε και βρήκαμε τον Παντελή και τον Ευθυμάκη και τους μαζέψαμε. Και μου έφεραν τους μέσα κουβέρτες τυλιμμένους και λέει μου ο Λοχαγός να τους πάρει στο νοσοκομείο. Άνοιξα να δω εγώ ποιον που ήταν. Καλύτερα να μέντουσαν, διότι είχα λιώσει. Δεν θέλουμε να θυμόμαστε. Ειδικά ο Ευθυμάκης ήταν ξεσκισμένος. Ήταν τρυπημένος, οπωσδήποτε από ξυφολόχη. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτε άλλο, από ξυφολόχη. Με πολλές σφαίρες στο κορμί του. Η σωρή του ανθιπολοχαγού Χατζιπέτρου Ευθύμιου και του Λοχία Παντελή Ανδρέα ήταν και οι μόνες που μεταφέρθηκαν στα μετόπιστε. Οι μόνοι που κυδεύτηκαν σε όχι άδεια φέρετρα. Άλλοι τέσσερις παρέμειναν στο σημείο που έπεσαν από εχθρικά πυρά. Ο Χατζαντώνης Κώστας, ο Ευρυπίδου Χρύσανθος, ο Ύψος Μάριος, ο Κάριος Νικηφόρος.
Κάποιους κατάφεραν να σκεπάσουν πρόχειρα με χώμα και πέτρες στρατιώτες από άλλα τάγματα που πέρασαν από την περιοχή. Ανάμεσά τους και ο αδελφός του Κάριου. Βρήκαν εκεί τα κορμιά με σκονισμένες στις πληγές και σε κατάσταση αποσύνθεσης. Μέσα από τις τσέπες τους πήραν φωτογραφίες και προσωπικά αντικείμενα. Ενώ είχε προσπαθήσει να τον σηκώσει για να τον μεταφέρει, λόγω της σύψης εξαρθρωθήκαν τα μέλη του και έτσι τον είχαν καλύψει με άμμον επί τόπου, βάζοντας του και ένα ξυλινό σταυρό. Οι συγγενείς των Μπεσόντων μάθαιναν τα κακά μαντάτα από γείτονες, φίλους, στρατιώτες. Στη δίνη του πολέμου, η είδηση του θανάτου των οικείων τους έφτανε σε αυτούς μέρες μετά. Και τις περισσότερες φορές, όχι από επίσημα χείλη. Επισήμως το ακούσαμε για τον Ευθυμάκη το 77. Μας έκαναμε έστω όταν η πόρτα ανοιχτή. Και είπα σε Ιωστασία να χασόλουν την είδηση που σκοτωθήκαν ο γιος σας. Έτσι εγώ ήμουν τόσο συγκινημένη, φωνάζασαι «Βορτέ της ένεση, ρε, βορτέ της ένεση». «Θέλω ένεση, γιέ μου, λόγω, είστε με να κλάψω». «Έχασα ο γιό μου, λόγω, είστε με να κλάψω». Εμείς είχαμε πάει στο κεφαλό της οικογένειάς και στη μητέρα μου. Ο λαός μας ακόμα είναι περήφανος. Δεν τους ένοιαζε τόσο πολύ. Αν τους λέγαμε ότι ήταν νεκροί, τους ένοιαζε πιο πολύ. Αν τους λέγαμε ότι πολέμησα. Μια μάνα περίμενε 20 χρόνια μέχρι να μάθει με βεβαιότητα το θάνατο του παιδιού της. Γονάτισε μπροστά μου η μάνα του Μάριου και περίμενε από μένα να της πω ότι ο γιος είναι ζωντανός. Κρεμόταν από τα χείλη μου, την κατάλαβα ότι κρεμόταν από τα χείλη μου. Εγώ αντί να της απαντήσω, της φιλούσα τα χέρια της και της είπα ότι λυπάμαι, κυρία μου, λέω, αλλά ο γιος σου ήταν θεία μου. Λυπάμαι, θεία μου, λέω, αλλά ο γιος σου σκοτώθηκε. Και έβγαλε μια κραυγή που με πήρε 40 χρόνια πίσω. Και θα με πάρει ακόμα 40 χρόνια μέχρι να πεθάνω, θα είναι μέσα στο μυαλό μου αυτή η κραυγή. Η κραυγή της μάνας. Αυτή η κραυγή δεν θα φύγει ποτέ από το μυαλό μου. Η ζωή 6 ανθρώπων διακόπηκε βία. Η ζωή ενός μπήκε σε παρένθεση. Η ζωή άλλων 10 ανθρώπων μετατράπηκε σε εφιάλτη. 17 οικογένειες πέρασαν από την αγωνία στη θλίψη. Από τον πόνο στο θρήνο. Το θρήνο της απώλειας, του θανάτου, σε μερικά 24 ώρα. Τα μαλλιά του πατέρα μου που ήταν μαύρα, την ίδια στιγμή είχαν ασπρίσει. Φύγε με αυτόν τον καημό που δεν ήξερε τι ήταν. Και όποιος της έλεγε, για παράδειγμα, ο Μακαρίτης, θυμώνε. Ο γιος μου ζει, έλεγε, πάντα της. Είχα δει στο όνειρό μου, το οποίο ήταν ή όνειρο ή όραμα, δεν ξέρω τι ήταν, είχα δει τον Κώστα με τα στρατιωτικά του ντυμένος να βγαίνει από φωτιές. Υπήρχαν φωτιές παντού στο χώρο που τον έχω δει. Ήταν μέσα και έβγαινε και χαμογελούσε. Πάρα πολλές φορές τον νιώθω να είναι αυτός ο Λεβέντης των 18 χρονών. Όπως ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Τον θυμάσαι πάντα. Συνηθίζεις μάλλον, δεν ξεδωριάζεις. Συνηθίζεις, ναι. Νιώθω περήφανος για τον αδερφό μου. Ο Θεός να τον έχει καλά εκεί που είναι. Ο πατέρας μας συγχάθηκε. Με τον καημό θάψει το παιδί του. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να το θάψουμε. Η οικογένεια του Χατζιαντώνη περίμενε κοντά 42 χρόνια για να κηδέψει τον Κώστα. Η μάνα του πρόλαβε να τον κλάψει. Όχι όμως και ο πατέρας του. Τα παιδί χρυσά του. Η χρυσή ψυχή. Οι συμπολεμιστές του από το 361 τάγμα πεζικού, όσοι επέζησαν, ήταν εκεί. Του είπαν το τελευταίο αντίο. Κουβάλισαν το φέρετρο. Έσκαψαν τον τάφο. Τον τοποθέτησαν και τον αποχαιρέτησαν για πάντα. «Χαλάλη της πατρίδας», φώναξε η μάνα του. Μια άλλη μάνα και ένας πατέρας, περισσότερες από 4 δεκαετίες, περιμένουν ακόμη την επιστροφή του παιδιού τους. Ξέρουν πως τον έπιασαν εχμάλωτο. Ξέρουν πως τον μετέφεραν στα άδανα. Και από εκεί και πέρα, τίποτα. Ο γιος μου κανονικά στείλε μήνυμα από την Τουρκία 22 του Οκτώβρη του 1974. Με κάποιο Γιαννάκι Μελισσίνα από το πέρα έχω κουνήσει.
Εν τω μεταξύ, ήρθε ο άνθρωπος στη Λεμεσόν να με βρει στο μαχαζί μου, γιατί είχα ένα μαχαζί μεγάλο, ήμουν και στο λόγο. Και με βρε, διότι ήμουν παίξουμενος. Και πήγε στον Ερυθρό Σταυρό, στον δημόσιο κήπο και το δήλωσε. Στο δημόσιο κήπο που δήλωσε, ήρθαν και ειδοποιήσαμε μέσω τηλεφώνου το και το και το. Ήρθαμε με την γυναίκα μου στο βράχο Κουνινήσου και είπα τον άνθρωπο. Λέω της γυναίκας μου, δείξε τη φωτογραφία του Μπάμπουλα, ροδίσποδα, και στα του Μπανίκου, γιατί είχα δύο στρατιώτες, τον Μπάμπο μου και τον Μπανίκου. Και λέει μου, εντάξει, δείξαμε τον Μπάμπο, όχι λέει, μην φύγαμε ράχο. Άμα και δείξαμε τον Μπανίκο, έκατσε και σκίστε. Και στο γράφησαν το γυναίκι του εδώ και λέει σε πληγωμένο στο χέρι. 26 Ιουλίου 1974, στα χαρτιά, η τουρκική προέλαση έχει σταματήσει εδώ και 4 ημέρες. Στα χαρτιά. Ο Σάββας και ο Στέλιος είναι οι δύο τελευταίοι διασωθέντες που φτάνουν στο νοσοκομείο βαριά τραυματισμένοι. Έχει προηγηθεί ο Σπύρος. Ενώ από το νοσοκομείο πέρασαν ο Χαράλαμπος Κομματένος, ο Φέδρος Ζουσής, ο υπολοχαγός Νικηφόρος Κομίνης. Από το νεκροτομείο ο ανθυπολοχαγός Ευθύμιος Χατζιπέτρου και ο λοχίας Ανδρέας Παντελή. Οι υπόλοιποι έμειναν στο ύψωμα. Ένας πιάστηκε αιχμάλωτος. Ο Πανίκος Χαραλάμπος βρισκόταν καθοδόν για τα άδανα και οι υπόλοιποι τους αναζητούσαν. Η μάχη του Κουτσοβέντη, όπως σου είπα και πριν, είναι η κορυφαία μάχη του πολέμου εκείνου, η οποία έδειξε αισθήματα ευθύνης από πλευράς και αξιωματικών και οπλιτών, αλλά και αυτοθυσίας. Γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να στηθεί ένας αδριάντας στον οποίο να γραφούν με χρυσά γράμματα τα ονόματα αυτών των στρατιωτών και των αξιωματικών που συμμετείχαν σε αυτή τη μάχη. Ταυτόχρονα ετοιμάζονται για τον δεύτερο γύρο της εισβολής. Ο Ανδρέας Κομοδρόμος, ο Γιώργος Κουρουμούνης, ο Χαράλαμπος Βασιλείου, ο Κώστας Κωνσταντίνου, ο Αγαμέμνο Χριστοφή, ο Κούλης Χαραλάμπος. Μαζί τους και όλα τα πρωτοπαλίκαρα του 361 τάγματος πεζικού, το οποίο είχε βαρύ τμήμα και στη δεύτερη εισβολή. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ξέρεις πώς τα σιώκαμε στο διοικητήριο. Το τι αντίκρισαμε στο διοικητήριο ήταν όλοι εκεί μέσα, λοχαγοί, διοικητάες, υποδιοικητάες, λοχαγοί, δευτέρου, τρίτου γραφείου και κλαίαν όλοι και φακούσαν άλλα σποτζίς και άλλα σποτάζες και φαράζες τους πάνω στους τοίχους και πάνω στα γραφεία και φωνάζαν «Μας πουλήσανε, μας πουλήσανε, μας πουλήσανε». Όταν αντίκρισα αυτήν την κατάσταση, γυρίζω από την άλλη και το έξω και φύγε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν πήγα εκεί, μου λέει ο υποδιοικητής, ο Σερεμέτης με τον Χάντζον, ο Χάντζος ήταν έτσι ήρεμος. Ο υποδιοικητής μας ήταν, έκανε τον ήρωα και τον παλικαρά. Μου λέει, πού ήσουν εσύ? Του λέω, εκεί που με στείλατε, κύριε υποδιοικητά. Γιατί δεν ήρθες από την τραυματίστηκε, σου λέει όχι. Μου λέει, γιατί δεν ήρθες από την πρώτη ημέρα? Του λέω, έμεινα ένα βράδυ στο 241 και μετά ήρθα εδώ. Πήγα στο χωριό μου και μετά. Γιατί δεν έμεινε να σκοτωθείς, μου λέει. Σε είχα για παλικάρι. Του λέω, εσείς γιατί δεν ήρθετε να μας βοηθήσετε? Όταν μας φάζανε οι Τούρκοι. Και άρχισε να φωνάζει τις φωνές και τις βρυσές. Δηλαδή, μην μου φωνάζεις εμένα, του λέω. Μην φωνάζεις, σταμάτα να φωνάζεις. Το λοιπόν, και σιώπησε, μα πήγε ο διοικητής εκεί, του λέει, ας το παιδί, ας το παιδί. Ο μόνος που είχε την ευκαιρία να πάρει μια απάντηση για τη φυγή του συνταγματάρχη Βότα, τη στιγμή που η μάχη του Κουτσοβέντη μενόταν, ήταν ο Σπύρος. Νοσηλευόταν στο 401, το στρατιωτικό νοσοκομείο Αθηνών. Ήταν μόλις η αρχή του δικού του Γολγοθά. Ο Σπύρος χρειάστηκε σωρία χειρουργικών επεμβάσεων μέχρι και το 2000 προκειμένου να πετύχει τη μέγιστη αποκατάσταση της κάτω γνάθου. Για να γίνει αυτό, οι θεράποντες ιατροί σε Αθήνα, Λονδίνο και Θεσσαλονίκη χρησιμοποίησαν οστά από τη λεκάνη του. Δεν θα ξεχάσει αυτή την πρώτη συνάντηση με τον διοικητή Βότα, λίγους μήνες μετά που τον εγκατέλειψε, με άλλους 15, στο ύψωμα του Κουτσοβέντη. Έπιασε με Σπύρο, παιδί μου, τόσο καιρό μου έκανε τον οδηγό, τώρα να σου τον κάνω εγώ, αυτά. Εντάξει, το καλά είμαστε. Πήγαινε να φέρεις βοήθεια. Μου λέει, πήγαινε πρέπει να τον λόγω σου έτσι. Εντάξει, κατάλαβα. Ο Στυλιανίδης, ο Κύκος ο Στυλιανίδης, ο στρατής. Εφόσον έτσι είναι η στρατιωτική, δεν ξέρεις και ένας τον άλλο. Βασικά και ενδιαφέρεμαι.
Λοιπόν, άμα μια κατάσταση σάπια, δεν πρέπει να ασχολείσαι, είναι. Δεν είχατε όμως παράπονο. Παράπονο δεν έχω από κανέναν κορίτσι μου. Ούτε έχω, ούτε θα έχω στη ζωή μου. Παράπονο από κανένα. Ούτε από τον Τούρκο που με έπαιξε, δεν έχω παράπονο. Μετά χαθήκαμε. Ούτε τον έψαξα, ούτε ήθελα να τον ψάξω, ούτε. Διερευνώντας τις λεπτομέρειες στη μάχη στον Κουτσοβέντη, την Ενέδρα ή την Περίπολο, σκοντάψαμε πολλές φορές τη λέξη προδοσία. Ήταν όντως προδοσία. Τα παλικάρια εκεί πολέμησαν λιονταρίσια. Ένιωσαν όμως σε ορισμένες περιπτώσεις την εγκατάλειψη. Τα συμπεράσματα μας τα βγάλαν. Φεύγοντας από την περιοχή μας, από τη μια μίλια, είχαμε φτιάξει έναν ναρκοπέδιο που εμπόδιζε την κίνηση αρμάτων προς την περιοχή τη δική μας. Και αυτόν το ναρκοπέδιο πέρασαν από τους διαδρόμους του ναρκοπεδίου άρματα κατά τη διάρκεια του Δευτέρου. Άρα κάποιος είχε το σχέδιο του ναρκοπεδίου. Αυτό είναι έτσι απλό. Σιγά σιγά βγαίνουν πολλά στοιχεία και βλέπουμε ότι υπήρχε προδοσία. Υπήρχε όχι από όλους, αλλά είχαμε και πρέπει να είχαμε επίορκους. Γιατί είχαμε καπνογόνα στην Αλωνάγρα και δεν είχαμε τα σωστά βλήματα του ΠΑΟ? Την παραμονή της εισβολής, ενώ ο τουρκικός στόλος εκινήτω προς την Κύπρο, οι διοικητές των μονάδων, εμείς δηλαδή, που είχαμε την ευθύνη αντιμετωπίσεως της καταστάσεως εκεί, φεύγαμε από το προϊστάμενο μας κλιμάκιο με την ένδειξη ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Επίστευα ότι ο εχθρός εμποζεί, αλλά εμποδά. Είμαι στην ίδια μου πατρίδα. Γιατί δεν πήγαινε ενίσχυση στην Αλωνάγρα? Η Αλωνάγρα κράτησε 3 μέρες. Όταν οι Τούρκοι βγαίνανε στη θάλασσα, ο στρατός ο δικός μας ήταν στα στρατόπεδα του εν ειρήνη και χτυπούσε γερτήριο για να γερθούν από τον ύπνο. Και αυτοί βγαίνανε. Στην ακτή δεν υπήρχε δύναμης για να τους αναχαιτήσει. Γιατί τα 2 τάγματα που προεβλέπεται να αμυνθούν της ακτής δεν είχαν επιστρατευθεί. Δεν μας επιτράπηκε να βάλουμε κατά τον αεροσκαφό, γιατί όπως μας ελέγχθη από τη διοίκηση, ήταν άσκηση του ΝΑΤΟ και δεν έπρεπε να βάλουμε. Ζητήσατε δηλαδή να βάλετε κατά τον αεροσκαφό που βομβάρδιζαν, έστω και αν δεν προκάλεσαν απώλειες στο στρατόπεδο, και σας είπαν ότι είναι άσκηση του ΝΑΤΟ? Τον Ντακότα που έριχναν τους αλεξιπτωτιστές, που ήταν φυσιολογικό ότι κάτι γινόταν εκείνη την ώρα και μας είπαν να μην βάλουν. Ήταν παράξενες για μένα οι διαταγές αυτές, αλλά πάντα υπακούμενοι στις διαταγές στο στρατό, πάντοτε υπακούμε στις διαταγές. Σίγουρα λάθος ήταν ότι σταματήσαμε να πυροβολούμε όσο οι Τούρκοι ήταν στα λεωφορεία. Αυτό δεν νομίζω ότι χρειάζεται ένας στρατιωτικός ή με ιδιαίτερες γνώσεις για να το πεις. Αλλά από εκεί πέρα δεν μπορώ να κρίνω ούτε να πάρω θέση σε πράγματα που δεν τα ξέρω. Το φταίξιμο εδώ βρίσκονται του συνταγματάρχη που μας έφυγε να τους χτυπήσουν αν μου έπρεπε. Εάν μας άφηνε, δεν θα είχαμε, εγώ πιστεύω, δεν θα είχαμε ούτε έναν νεκρό, ούτε μία απώλεια δεν θα είχαμε. Ενώ έφυγαν τους ήρθαν, διότι είμαστε καλυμμένοι εμείς, να στη σύψουμε, οι Τούρκοι ήταν κάτω. Έφερε μας τους πίσω που είμαστε ακάλυφτοι. Με τις γνώσεις που έχω σαν υπαξιωματικός που ήμουνα, δεν θα τα αφήνα τα λεωφορεία να με πλάγει εγώ πίσω για να τα σταματήσω. Θα πυροβολούσα το πρώτο λεωφορείο. Εν ανάγκη θα σκότωνα τον πρώτο οδηγό. Να τους έχω μπροστά μου, να τους ελέγχω. Και τα 2 υποβρύχια, ο Γλάφκος και ο Νιρεύς, που ήταν έπλεαν στα ύδατα της Κύπρου, διατάχθηκαν να προσευχθούν. Ακούω συχνά πυκνά από πολιτικούς, από στρατιωτικούς, από συμπολεμιστές, από τον κόσμο, προδότης. Ποιος έχει το δικαίωμα να πει κάποιον προδότη
την πιο βαριά ελληνική λέξη. Δεν υπάρχει πιο βαριά ελληνική λέξη. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ρετσινιά να ρίξεις έναν άνθρωπο, να του ρίξεις ευθύνες χωρίς να ξέρεις. Τι είναι αυτοί οι προδότες, τους λέμε. Εμείς τι είμαστε, επίορκοι. Ορκίστηκα στο στρατό να δώσω μέχρι τις τελευταίες ρανίδες του αίματός μου. Δεν την έδωσα όμως. Είμαι επίορκος. Εγκατέλειψα. Μήπως έπρεπε να μείνω να σκοτώσω με τις τρεις σφαίρες ακόμα τρεις. Ποιος μπορεί να μου απαντήσει αυτό τώρα. Από τότε μέχρι σήμερα τα ερωτήματα είναι εκοφαντικά αναπάντητα. Εκοφαντική και η απουσία της πολιτείας. Μου στείλε ένα χαρτί που έγραφε απλά ότι υπηρέτησα από τάδε μέχρι τάδε και την τάδε ημερομηνία απολύθηκα κριθής ακατάλληλος. Αυτοί οι ήρωες που για μας είναι μεγάλη τιμή, δυστυχώς η πολιτεία δεν τους έχει σε ψηλή τιμή. Λυπούμε που το λέω αυτό το πράγμα. Δεν ήρθε ένας άνθρωπος να χτυπήσει την πόρτα. Κάμνεις ό,τι κάμνεις για την πατρία σου. Σε κάποια στιγμή η πατρία σου για οποιοδήποτε λόγο να εννοείς. Πού να το πω, δεν και κάνω το σαν παράπονο. Δεν και είναι προσωπικά για μένα που μιλώ. Έχει χιλιάδες περιπτώσεις σαν εμένα. Χιλιάδες. Ούτε από την εθνική φρουρά, ούτε η πολιτική ηγεσία, ούτε κανένας να μας πει ότι ο θάνατος του προήλθε ούτε στις συνθήκες. Όχι μόνο δεν ρώτησε ποτέ κανένας αν υπάρχω, πού είμαι, τι κάνω, ζω καλά, ζω κακά, έχω να φάω. Ζουν μέχρι σήμερα με τους εφιάλτες, ενός φρικτού πολέμου. Τα μάτια τους μαρτύρησαν τη βαρβαρότητα του εχθρού. Είδαν εγκλήματα και δεν τα ξεπέρασαν ποτέ. 40 χρόνια κλαίω. Όχι μόνο αυτές τις μέρες. Όποτε θυμίζω. Νιώθω... κάθε φορά που τα θυμάμαι, αγανάκτηση. Για εμάς που ζήσαμε τη φρίκη του πολέμου και το φόβο του θανάτου, αυτές τις στιγμές δεν θα σβήσουν ποτέ. Υπήρχε έναν τρομερό μίσος από τους απέναντί μας. Όταν βλέπεις να χάνονται τόσα παιδιά και να τους ανακαλύψουμε στη συνέχεια και να μην βρίσκουμε όλον το σώμα, αλλά να βρίσκουμε κομματάκια, αυτό λέει ότι δεν είχαμε να κάνουμε με στρατό κανονικό. Είχαμε να κάνουμε με κάτι βάρβαρο. Μπορώ έτσι χοντρικά να πω ότι περίπου για 3 χρόνια δεν κοιμήθηκα. Δεν ξεθοριάζω, διότι μπορεί κάθε πρωί να ανοιχτείς, να δεις το Σπύρον για μένα, να τον αστιέψεις. Αλλά το καλό μου βλέπω τον κύριο άντρεπο. Βλέπω τον κύριο άντρεπο. Ο αγώνας τους δεν ήταν μάταιος. Τα παλικάρια που χάθηκαν στον Κουτσοβέντη και αυτά που κατάφεραν να γλιτώσουν, ίσως και από θαύμα, έσωσαν άμαχους που μαζεύτηκαν στην Κυθρέα, από το Κουτσοβέντη, το Σιχαρί, το Βουνό, το Δίκομο. Στην πλειοψηφία τους, γυναικόπαιδα. Οι 17 κατάφεραν να αποτρέψουν τον αιμοβόρο Ατήλα από το να εισβάλλει στο χωριό, να λαιλατήσει, να βιάσει, να σκοτώσει. Όπως μαρτυρά η Βόνη, το Παλέγκυθρο, η Καρπασία, η Άσσα. Όσα και ανοίχτη είναι ύστερα η κουβέντα και κάμαν την ιστορία ότι έγινε και η μάχη στον Κουτσοβέντη, αλλά η Ελένη, η μάνα μου, η κόρη μου έγινε και η μάχη στον Κουτσοβέντη και πέσα στην κόρη μου το συνέχι, δηλαδή. Λέω ότι ήταν και γιος μου, ρε Ελένη, λέω ότι. Αν ήμουν πανέμου ήταν και γιος σου, και γιος μου, με σου την μάχη. Είναι και η αιτία, λέει μου, η μάχη τούτη και έκλειδωσαν ο Κουτσοβέντης. Είμαστε μέσα στους τέλειους ούλοι, ρε, λέει μου. Την υπομένη άλλη που εκεί κρυμμένη και άλλη που βαδά, λέει μου, που είχε να πάμε με τη μάχη του την πόγινη και λέει μου. Που συναχτήκαν οι Τούρκοι, λέει και άμε, που ήταν η μάχη. Βέραμε ευκαιρία εμείς και πιάμε τα παραρά, λέει, πιάμε άλλους δρόμους, άλλη που εκεί, άλλη που εδώ με τα μάξια, με τα αυτοκίνητα και φύγαμε από το χωρικό. Αυτό το κομμάτι εκκινήτω για να πάει στην Κυθρέα. Αν έμπαιναν αυτοί στην Κυθρέα, η Κυθρέα ήταν γεμάτη γυναικόπαιδα η Κυθρέα και θα γινόταν ο χαμός. Θα γινόταν ο χαμός. Ίσως αυτό το μικρό κομμάτι το δικό μας, έστω και έτσι όπως έγινε, με τη μάχη που έδωσε, να γλίτωσαν κάτι πιο σοβαρό. Τρία λεωφορεία
Λέει μου, πιένα με στόχο να καταλάβουν την Κυθρία και να ακόψουν τη διάβαση της Χαλεύκας προς την Κερίνια. Οπότε, αν δεν τους σταματούσαμε εκεί, μπορεί να υπολογίσεις τι σφαγή θα γινόταν μέσα στο χωριό, διότι η Κυθρία ήταν όλοι κάτοικοι μέσα στο χωριό. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε να μου το πεις εσύ αυτό. Η ζωή τους όλοι άλλαξε εκείνο το καλοκαίρι του 1974. Για χίλιους λόγους ξανά επανέρχονται στο μυαλό. Να γίνει πόλεμος πάλι να ξαναπάω. Σε πειράζει αν είναι πρόβλημα να πάω. Διερωτώ μου. Τι είναι η τυχαία. Αυτοί που σκοτώθηκαν στη μάχη, αυτοί οι λεβέντες ή εμείς που μείναμε και βλέπουμε την ξεφτύλα και ξεφτελίζουμε γι' αυτό. Ποιος μπορεί να απαντήσει. Ο κόμπος φράζει το λαιμό. Αντικρίζουν τον πενταδάχτυλο. Θυμούνται αυτούς που άφησαν πίσω. Τους εαυτούς τους. Τους νεκρούς τους. Εκεί που κάποτε οδηγήθηκαν σε πορεία θανάτου. Εκεί που στιγματίστηκε για πάντα η ζωή τους. Εκεί που γεννιούνται και πεθαίνουν κάθε μέρα. Με τις σκέψεις εκείνο το πρωί της 24ης Ιουλίου 1974. Αναζητούν τις απαντήσεις που δεν πήραν ποτέ. Που τους στέρισα. Σε μια πατρίδα υποκατοχή. Ξεχασμένη από τους ισχυρούς της γης. Με στο ξοπόρτι νέστεκε κι ήταν μαυροντυμένη. Με το μαντό στην κέφαλη πολλά μαραζωμένη. Εκρατενή στα σέρκα της δισκόν και πάξη μάθια και μαύρο δάκρυν έτρεσε και που τα δυο της μάθια. Είσαι την πόρτα γκράνιχτη σαν κάποιον να καρτέρα που κάμε χρόνια να τον δει και θα αρκετούν που πέρα. Ρώτα τους ούλους να τις πουν μα δεν τις απαντούσει. Το γιον της που εχάθηκε αν έτυχε να δούσει.